Πού είναι ο άλλος ο μαλάκ, χέζει. Πού είναι ρε μαλάκ, κάτσε να δούμε, το είναι. Φιλαράκι τι είναι. Χοντρόψιλο. Για εκεί την τρύπα, λίγο πιο κάτω εφημερίδα γιατί φαίνεται κολατρίσκουσα. Κάτσε να δω. Θα τον εξαφανίσω τώρα, μαζί με την εφημερίδα. Θα τον εξαφανίσω μαζί με την εφημερίδα. Λοιπόν, πατήσαμε το καζανάκι και πρέπει να εξαφανίστηκε. Θα κάνω και τα τρίτα χτυπήματα. Μέσα. Το ρούφηξε το καζανάκι μέσα, το πάτησε. Νίκο, πού είσαι ρε, πού είσαι ρε, μαλάκα, πού είσαι ρε φίλε, πού είσαι ρε, πού είναι, μαλάκα, μέσα είμαι,